Από αυτό παντίκριζα μια νεκρή πολιτεία. Τα μαγαζιά και τα κέντρα κλειδωμένα με διπλό λουκέτο. Τα σπίτια βουβά σαν ακατοίκητα. Γέλια δεν άκουγες. Παιδιά δεν έβλεπες να παίζουν στο δρόμο. Καραβάνια θλιβερά σερνόντανε στα σοκάκια σαν μια σειρά κάμπιες. Κορμιά κυρτωμένα, πρόσωπα χωλιασμένα, χαλκοπράσινα, χίλια ξερά σπρισμένα. Ήτανε οι πρόσφυγες που φτάναν από το εσωτερικό. Σέρνανε μαζί με τους μπόγους τσομπλέκια, μπαούλα, κονίσματα, φορεία μαρόστους, κατσίκες, κότες, σκύλους. Οι εκκλησίες, οι στρατώνες, τα σχολιά, οι αποθήκες, οι φάμπρικες, όλα γέμισαν πρόσφυγες. Βελόνι να ρίχτες, δεν θα πέφτε. Όλοι οι Έλληνες πέρασαν τη νύχτα σε μαούνες, κοντά στο λιμάνι. Το άλλο πρωί μας ξυπνήσανε χλιμιντρίσματα και καλπασμός αλόγων. Πεταχτήκαμε με μια σορθή και ανοίξαμε τα μάτια μας. Το τουρκικό υπηκό περνούσε, καμαρωτό από την παραλία. Κανείς δεν έβγαλε τσιμουδιά. Ως και τα μωρά καιρώσανε. Μόνο μια πολύ ψηλή παιδική φωνούλα ρώτηξε. Τι θα μας κάνουνε οι Τούρκοι? Τι θα μας κάνουνε? Αυτή ήταν ολουνών η αγωνία, μα κανείς δεν την ξεστόμιζε.
Σε λίγο ακούστηκε ο Τελάλης. «Μπρε εσείς, τι λέει?» «Λέει να βγει ο κόσμος και να πάει στις δουλειές του δίχως να φοβάται. Κανένας δεν θα κακοπάθει». Ξάφνου, μέσα στη γενική χαρά, ακούστηκε μια φωνή. Κι ύστερα, πολλές μαζί. «Φωτιά! Φωτιά! Βάλαν φωτιά στη Σμύρνη!» Πεταχτήκαμε ορθοί, κοκκινόμαυγες φλόγες τεινάζοντας στον ουρανό, χοροπηδηχτές. Η φωτιά πλωνόταν παντού, ντουμάνιος ο ουρανός, μαύρα σύννεφα. Ανηφορίζανε και μπερδεύονταν το ένα μετάλλο. Κόσμος, εκατοντάδες, χιλιάδες κόσμος, τρελός από φόβο, αρχίνησε να τρέχει από όλα τα στενοσόκακα και τους βερχανάδες και να ξεχύνεται στην παραλία σαν μαύρο ποτάμι. «Σφαγή, σφαγή, Παναγιά μου, βόηθα, προφτάστε, σώστε μας!» Η μάζα πυκνώνει, δεν ξεχωρίζεις ανθρώπους, μα ένα μαύρο ποτάμι που κουνιέται πέρα δόθε, απελπισμένα, δίχως να μπορεί να σταθεί, μήτε να προχωρήσει. Μπρος θάλασσα, πίσω φωτιά και σφαγή. Ένα σαχός κατρακυλάει από τα βάθη της πολιτείας και σπέρνει τον πανικό. «Τούρκοι, τσέτες, μας φάζουνε, έλεος!»